Αγαπητοί και αγαπητές, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε την τρίτη ενότητα του προγράμματος Prison Safe. Ας υπενθυμίσουμε ότι το Prison Safe είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο στοχεύει στην ευαισθητοποίηση των εργαζομένων στις φυλακές σε σχέση με τα ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα, ώστε να συμβάλλουν στην ασφάλεια και την ευημερία όλων των κρατουμένων, ανεξάρτητα από τον σεξουαλικό προσανατολισμό ή την ταυτότητα και την έκφραση φύλου τους. Έχοντας παρακολουθήσει την πρώτη ενότητα σχετικά με τα εμπόδια και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η ομάδα των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων και τη δεύτερη ενότητα σχετικά με τα διεθνή, ευρωπαϊκά και εθνικά πρότυπα και τους κανόνες για τη μεταχείριση των κρατουμένων, ας προχωρήσουμε στην τρίτη ενότητα. Η τρίτη ενότητα, με τίτλο «Εμπειρίες των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στις φυλακές σχετικά με τις διακρίσεις, το στίγμα και την απομόνωση», επιδιώκει να εμβαθύνει στις ανάγκες των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων μέσα από τις εμπειρίες τους και μέσα από την παρουσίαση κάποιων καλών πρακτικών για τη μεταχείριση και τη διαχείρισή τους. Συγκεκριμένα, η δομή της ενότητας 3 περιλαμβάνει αρχικά τους στόχους της ενότητας και τις ανάγκες και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στις φυλακές. Στη συνέχεια, παρουσιάζονται οι ειδικές ψυχοκοινωνικές ανάγκες των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων και οι εμπειρίες τους. Τέλος, γίνεται αναφορά σε καλές πρακτικές για τη μεταχείριση και τη διαχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων, ενώ η ενότητα κλείνει με τα κύρια συμπεράσματα. Οι βασικές ανάγκες και οι προκλήσεις που βιώνουν οι ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενοι και κρατούμενες μπορούν να συνοψιστούν ως εξής. Πρώτον, η πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα όταν συλλαμβάνονται ή όταν υποβάλλουν καταγγελία για παρενόχληση ενδέχεται να υποστούν περαιτέρω θυματοποίηση από την αστυνομία. Δεύτερον, οι ανάγκες προστασίας. Η σημαντικότερη ανάγκη των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων είναι η προστασία από τη σεξουαλική κακοποίηση. Τρίτον, οι διαδικασίες παραπώνων. Σε πολλά σοφρονιστικά συστήματα, οι καταγγελίες δεν λαμβάνουν ανταπόκριση από τις διοικήσεις των φυλακών, ιδίως αν οι καταγγελίες αυτές γίνονται από ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους. Και τέταρτον, η υγειονομική περίθαλψη. Οι ΛΟΑΤΚΙ παραβάτες είναι πιο πιθανό να νοσήσουν από σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα και να έχουν μεγαλύτερη ανάγκη ψυχολογικής υποστήριξης. Άλλες προκλήσεις που βιώνουν οι ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενοι και κρατούμενες περιλαμβάνουν την αποκάλυψη του σεξουαλικού προσανατολισμού τους και της ταυτότητας φύλου τους. Περιλαμβάνουν επίσης την εύθραυστη ψυχική υγεία. Οι φυλακές παραμένουν ετεροκανονικά περιβάλλοντα και κατά συνέπεια οι ψυχοκοινωνικές ανάγκες των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων παραμένουν αγνοημένες και ανεκπλήρωτες. Στις καλές πρακτικές για την διαχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων περιλαμβάνεται για παράδειγμα η δημοσίευση μιας έκθεσης στην οποία ασκείται κριτική στη δημιουργία ειδικής μονάδας αποκλειστικά για ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους και η οποία οδήγησε το Υπουργείο Δικαιοσύνης στην Ιταλία να κλείσει τη συγκεκριμένη μονάδα. Άλλη μία καλή πρακτική έρχεται από το Ηνωμένο Βασίλειο, όπου τον Ιανουάριο του 2017 τέθηκε σε ισχύ οδηγία της σοφρονιστικής υπηρεσίας, σύμφωνα με την οποία θα αναγνωρίζεται πλέον το γεγονός ότι ορισμένοι παραβάτες μπορεί να έχουν μια πιο ρευστή ή ουδέτερη προσέγγιση της ταυτότητας φύλου τους. Αυτές είναι κάποιες από τις καλές πρακτικές που έχουν καταγραφεί σε παγκόσμιο επίπεδο για τη διαχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων και περιλαμβάνονται στην ενότητα 3. Καλή συνέχεια!